Εντάξει. Λοιπόν, βοήθημα για εκμάθηση μανσέτας. Το φοράμε έτσι. Το δένουμε πίσω από την για να είναι σταθερό. Λοιπόν, αυτό φοράει, αν δεν θέλει να το χρησιμοποιήσει, αφήνει τα χέρια του και κρέμεται από εκεί, μπορεί να κάνει πάσα δάχτυλα ή οτιδήποτε άλλο. Τώρα, πώς το χρησιμοποιούμε? Βάζουμε τα χέρια μέσα, το κρατάμε τεντωμένο και φτιάχνουμε ένα επίπεδο το οποίο μοιάζει με το επίπεδο που δημιουργούν τα χέρια όταν κάνουμε μανσέτα. Επειδή είναι ελαστικό, η μπάλα αναπηδάει και μπορεί εύκολα να πάει στο συμπαίχτη. Δεν χρειάζεται προσπάθεια. Χρειάζεται να φτιάξει το επίπεδο ο αθλητής έτσι ώστε να σημαδεύει το συμπαίχτη του και να φτιάχνει την τροχιά της μπάλας. Όταν θέλει να τη στείλει ψηλά, χρειάζεται να σηκώσει τα χέρια. Όταν θέλει να τη στείλει πιο μπροστά, τα έχει πιο πολύ κατεβασμένα. Επειδή είναι ασαφές στον αθλητή να στείλει την μπάλα με την κίνηση των χεριών μόνο, αναγκάζεται εκεί να έχει σταθερή γωνία εδώ και να δουλεύει πιο πολύ στα πόδια. Το ίδιο πράγμα που κάνουμε και στο χτύπημα με τη μανσέτα. Ελάτε κορίτσια. Λοιπόν, φοράνε όλοι από ένα βοήθημα και ας κάνουμε άσκηση. Λοιπόν, η Μαριάννα πατάει την μπάλα και στο όνομα. Πάτε το Μαριάννα με την Μαριάννα. Σημαίνει από εδώ. Εκεί. Κάνει. Μία ο ένας, φεύγει, παίρνει ο άλλος. Πάμε. Στάρτε. Πιάνεις ο άλλος. Ωραία.
Μπράβο.